Φίλες και φίλοι, γεια σας. Νέο επεισόδιο γυρίζοντας. Και βρισκόμαστε στην Φωκίδα. Σε αυτό το χωριό που βλέπετε πίσω μου γεννήθηκε ο ήρωας της Επανάστασης του 1821, Αθανάσιος Διάκος. Πάμε μαζί να δούμε τις ομορφιές του χωριού, να ξεναγηθούμε σε κάθε γωνιά του και να απολαύσουμε και τα υπόλοιπα χωριά της ορεινής Φωκίδας. Καλή σας απόλαυση. Εδώ που βρίσκομαι, στο χωριό του Αθανάσιου Διάκου, έχω έρθει εντελώς αδιάβαστος. Και δεν υπάρχει λόγος να διαβάσω για την ιστορία αυτού του χωριού, διότι σε ένα λεπτό θα συναντήσουμε τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας του Αθανασίου Διάκου, τον Κωνσταντίνο τον Μαστροκοστόπουλο, ο οποίος θα μας ξεναγήσει σε όλο το χωριό, σε κάθε γωνιά του και θα μάθουμε όλη την ιστορία από τον πιο ειδικό. Πάμε να συναντήσουμε τον Κωνσταντίνο Μαστροκοστόπουλο. Ακολουθήστε με. Χαίρετε. Λευτέρη, καλώς όρισες στον Αθανάσιο Διάκο. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δέχεσαι εδώ στο μαγαζί σου στο Μετερίζι. Χαρά μας. Χαρά μας. Ήρθαμε για να μάθουμε όλη την ιστορία. Γι' αυτό να μας τα πεις όλα. Πάμε μέσα να δούμε. Πάμε. Ελάτε. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε στο χωριό. Καλώς σε βρήκαμε. Να ξεκινήσουμε πρώτα λέγοντάς σου ότι είμαστε στην οικογενειακή σου επιχείρηση, στο Μετερίζι. Έτσι ακριβώς. Και βρισκόμαστε σε αυτή την πανέμορφη σάλα, την παραδοσιακή σάλα της οικογενειακής σου επιχείρησης. Προσπαθούμε να διατηρούμε στοιχεία του χωριού, παράδοση. Γι' αυτό και αυτή η διακόσμηση. Το διατηρείτε και με το παραπάνω. Να είστε καλά. Είσαι πρόεδρος της τοπικής κοινότητας του χωριού Αθανάσιος Διάκος. Ασχολείσαι χρόνια με την αυτοδιοίκηση? Τα τελευταία 2 χρόνια από τις προηγούμενες εκλογές ουσιαστικά. Θα σου κάνω μια γρήγορη ερώτηση γιατί θα ενδιαφέρει πάρα πολύ τον κόσμο όσον αφορά την θητεία του, τη δικιά σου και τη δικιά μου στην αυτοδιοίκηση. Θα τους ενδιαφέρει πάρα πολύ να μάθουν για τις ομορφιές του χωριού σου. Έχεις αποκομίσει καλές εντύπωσεις αυτά τα 2 χρόνια? Μπορώ να πω ότι έχω αποκομίσει τις καλύτερες. Τις καλύτερες με το θέμα της κοινότητας, με το θέμα των χωριανών μου. Γιατί έχουν δει ένα νέο αίμα, όχι μόνο εγώ, αλλά και η υπόλοιπη ομάδα που είμαστε, ένα νέο αίμα με όρεξη για δουλειά, με όραμα και αυτά τα 2 χρόνια τους έχουμε αποδείξει ότι δεν ήρθαμε απλά για να έρθουμε και να φύγουμε, ήρθαμε να κάνουμε έργα. Και θα αποφασίσουν αν θα μας κρατήσουν ή αν θα μας διώξουν. Άρα και το 23 υποψήφιος. Μέχρι στιγμής η σκέψη μου είναι αυτή. Σου βγάλαμε την είδηση. Αθανάσιος Διάκος, ιστορικό χωριό, γενέτειρα του μεγάλου αγωνιστή της Επανάστασης και θέλω να μας πεις τι θα συναντήσουμε σε αυτό το πανέμορφο χωριό όταν θα έρθουμε για ένα Σαββατοκύριακο, για 10 μέρες, για μια δραστηριότητα. Θέλω να μας πεις τι θα συναντήσουμε.
Είναι ένα χωριό που έχει να προσφέρει αρκετά πράγματα στον επισκέπτη. Θα μπορέσει να ασχοληθεί με δραστηριότητες του βουνού, θα μπορέσει να ασχοληθεί με δραστηριότητες μέσα στο χωριό, θα μπορέσει να επισκεφτεί το ιστορικό μουσείο του ήρωα του Αθανασίου Διάκου και θα μπορέσει να ψάξει μόνος του και να ανακαλύψει όλες τις φυσικές ομορφιές που μπορεί να του προσφέρει αυτό το χωριό. Εδώ εσύ υπάρχει η καθοδήγηση από τους ξενώνες, γιατί από ό,τι έχω μάθει διατηρείς και έναν πάρα πολύ όμορφο ξενώνα με μία από τις καλύτερες θέσεις. Εσείς εδώ έχετε που καθοδηγείτε τους επισκέπτες του χωριού, λέγοντάς τους ότι αυτή είναι η φάση με το ράφτινγκ. Εδώ θα πας σε αυτό το καταφύγιο, εδώ θα κάνεις αυτή την πεζοπορία. Δηλαδή Ακριβώς και σαν έτσι. κοινότητα αλλά και σαν επιχειρηματίας της περιοχής. Όλοι οι επιχειρηματίες της περιοχής που ασχολούνται με τον τουρισμό, όλοι βοηθάνε τους επισκέπτες με οποιοδήποτε μέσο μπορεί να διαθέσει ο καθένας μας, έτσι ώστε ο επισκέπτης να βρει αυτό που θέλει, να ανακαλύψει αυτό που θέλει στο χωριό μας και να ασχοληθεί με όποια δραστηριότητα θέλει. Η βοήθειά μας είναι ανοιχτή πάντα προς όλους τους επισκέπτες. Μίλησε μας λίγο για την πλατεία. Εδώ ήρθαμε και υπάρχει μια πλατεία με μια πανέμορφη παλιά εκκλησία. Πες μας το όνομα της εκκλησίας, πες μας λίγο για την πλατεία εδώ και το τι θα συναντήσουμε μόλις βγούμε έξω. Στην κεντρική πλατεία υπάρχει ο Ιερός Ναός Μεταμόρφωσης Σωτήρος, που είναι και ο πολιούχος του χωριού μας, που γιορτάζει 6 Αυγούστου. Θα συναντήσουμε την πρωτομή του ήρωα του Αθανασίου Διάκου. Θα μπορέσουμε να ξεναγηθούμε, να περπατήσουμε στην πλατεία κάτω από 2 μεγάλα αιωνόβια πλατάνια, να περπατήσουμε μέσα από πλακόστρωτα μονοπάτια, να πάμε στην άλλη πλευρά του χωριού, να διασχίσουμε το ποτάμι που χωρίζει το χωριό στα 2 και άλλα πολλά που θα τα ανακαλύψουμε περπατώντας. Οπότε θα απολαύσουμε το κρασάκι μας και θα βγούμε να πάρουμε έξω, δυνάμεις. να πάρουμε δυνάμεις και να συνεχίσουμε να μας δείξεις όλες τις ομορφιές του χωριού και μετά θα καταλήξουμε να φάμε. Και να ξαναγυρίσουμε πάλι να ξαναπάρουμε τις δυνάμεις που χάσαμε. Εννοείται. Στην υγειά μας. Κωνσταντίνε, κεντρική πλατεία, Αθανάσιος Διάκος. Βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία του χωριού, κάτω από την πρωτομή του ήρωα, του Θανάση Διάκου, Θανάση γιατί έτσι υπέγραφε όλες τις επιστολές του, όπου εδώ το 1923 ο Πλαστήρας, κυβερνήτης του κράτους, προσκλήθηκε για να έρθει να κάνει τα αποκαλυπτήρια της πρωτομής του, όπου και δέχθηκε αυτή την πρόσκληση με αφορμή το ότι ήταν η γενέτειρά του ήρωα εδώ πέρα. Εδώ βέβαια είναι απίστευτα γραφική η πλατεία, ρολόι, ρολόι, η εκκλησία μας, το κοινοτικό γραφείο. Εδώ είναι το γραφείο σου. Εδώ είναι το γραφείο μου, ναι. Και όλα τα γραφικά παραδοσιακά μαγαζάκια που βλέπουμε γύρω-γύρω. Είναι πραγματικά με τους 2 τεράστιους αυτούς, με τα 2 τεράστια αυτά πλατάνια. Αιωνόβιους πλατάνους, έτσι. Αιωνόβιοι πραγματικά μέσα σε αυτή τη μαγευτική, ας πούμε, τοποθεσία μέσα στα έλατα. Και πραγματικά δεν έχω λόγια να σου πω και να σε ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνεις, να μας υποδεχτείς στο χωριό σας, τον Αθανάσιο Διάκο, για να κάνουμε ένα από τα ωραία γυρίσματα που έχει δείξει ότι ο κόσμος θα έχει αγαπήσει η τιμή ιδιαίτερα. Είναι δική μας που ήρθατε και θα αναδείξουμε αυτό το ωραίο μέρος για να το δούνε και περισσότεροι άνθρωποι, έτσι ώστε να τους κινήσουμε λίγο το ενδιαφέρον. Αυτός είναι ο στόχος. Αγαπάμε την Ελλάδα, αγαπάμε τη Φωκίδα στο συγκεκριμένο επεισόδιο, αγαπάμε τον Αθανάσιο Διάκο. Συνεχίζουμε εμείς. Καλά. Συνεχίζουμε. Κωνσταντίνε, σήμερα μας έχεις δείξει τα πάντα εδώ στο χωριό του Αθανάσιου Διάκου. Πού βρισκόμαστε τώρα? Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο ιστορικό μουσείο του Αθανασίου Διάκου, του ήρωά μας, στο σημείο όπου γεννήθηκε και το έχουμε κάνει μουσείο για να μπορεί να το επισκέπτεται ο κόσμος, να βλέπει και να μαθαίνει την ιστορία του. Οπότε πάμε μέσα να μας την πεις όλη την ιστορία και να δούμε. Βεβαίως. Υλικό. Βεβαίως. Θα δούμε υλικό, ιστορικό υλικό από όλη τη ζωή του Αθανασίου Διάκου. Από τη μέρα που γεννήθηκε μέχρι την ημέρα που
θανατώθηκε. Τέλεια. Κωνσταντίνε, τώρα είμαστε μέσα στο μουσείο του Αθανασίου Διάκου και πες μας τι ακριβώς θα δείξουμε. Βρισκόμαστε εσωτερικά στο μουσείο του ήρωά μας, το οποίο βλέπουμε, θα ξεκινήσουμε από εδώ, τα ράσα που είχε φορέσει στο μοναστήρι του Αγιάννη του Προδρόμου, που βρίσκεται στην Αρτοτίνα, όταν είχε πάει εκεί για να μονάσει στο μοναστήρι. Στη συνέχεια έχουμε ένα πιστό αντίγραφο της πιστόλες του Αθανασίου Διάκου, το οποίο το πρωτότυπό του βρίσκεται στην Ιερά Μονή Οσίου Λουκά στη Λιβαδιά. Δίπλα έχουμε επιστολές χειρόγραφες του ήρωα που ζητάει πυρομαχικά, ζητάει μπαρούτι για τους αγώνες που θα ακολουθούσαν μετά. Και συνεχίζουμε από εδώ. Επίσης ένα πιστό αντίγραφο της φορεσιάς του, φορούσανε τότε, και το γιαταγάνι ακριβώς δίπλα από τη φορεσιά. Αυτό έχει περιποιηθεί αρκετούς Τουρκούς. Ακριβώς έτσι. Η κατάλληλη λέξη, όπως το είπατε. Αυτό το μουσείο εδώ μέσα έχει τα προσωπικά του αντικείμενα, την ιστορία της ζωής του, γιατί όπως έχουμε πει γεννήθηκε. Από την ημέρα που γεννήθηκε εδώ, στην Άνω Μουσουνίτσα, μέχρι την ημέρα που θανατώθηκε. Και αυτό το κτίριο ανήκει στην κοινότητα του Αθανασίου Διάκου. Αυτό φτιάχτηκε από τον πρώην Δήμο που είχαμε, τον Δήμο Καλλιέων, από τον τότε Δήμαρχο Καλλιέων, τον κύριο Λεωνίδα Καραγιάννη, και έχει παραμείνει τώρα στην κοινότητα και κατ' επέκταση στο Δήμο Δελφών. Τέλεια. Εδώ βλέπουμε μία φιγούρα του Ευγένιου Σπαθάρη που μας την είχε κάνει δωρεά όταν κατασκευάστηκε το Μουσείο του Ήρωα Αθανασίου Διάκου. Έχω επίσης να σας πω πως η ξενάγηση που γίνεται από τον υπεύθυνο του μουσείου είναι πολύ μεγαλύτερη από αυτή που κάναμε τώρα εμείς και υπάρχει μεγαλύτερη ανάλυση έτσι ώστε να εξηγήσουμε στον επισκέπτη όλη τη ζωή του ήρωα από την πρώτη του μέρα που γεννήθηκε εδώ μέχρι τη μέρα που θανατώθηκε. Εμείς καταρχήν, Κωνσταντίνε, να σε ευχαριστήσουμε ότι δέχτηκες να μας ξεναγήσεις στο χωριό σου. Ευχαριστή είναι δική μου. Ανοίξαμε το μουσείο για να έρθουμε να το δούμε που να έχει λιγότερο κόσμο, γιατί η επισκεψιμότητά του είναι πολύ μεγάλη από ό,τι έχω μάθει. Οπότε να είμαστε λίγο πιο άνετα, να δείξουμε και εμείς τον κόσμο με την δική σου την αφήγηση τι ακριβώς υπάρχει εδώ και πόσο σοβαρό και πόσο πρέπει ο κόσμος που έρχεται να επισκεφτεί την ορεινή Φωκίδα και το χωριό του Αθανασίου Διάκου, ότι πρέπει να περάσει οπωσδήποτε από εδώ. Μα φανταστείτε τώρα να έρχεται ο επισκέπτης στη γενέτειρά του, στην πρώην Άνω Μουσουνίτσα όπως είπαμε, και να μην μπορεί να επισκεφθεί το χώρο του Αθανασίου Διάκου. Δεν θα ήταν κρίμα? Οπότε εμείς συνεχίζουμε τώρα για τις υπόλοιπες ομορφιές του χωριού σας. Έτσι ακριβώς. Πάμε να δούμε. Εδώ βρισκόμαστε στο ποτάμι που διασχίζει το χωριό, χωρίζει το χωριό στα δύο, το πάνω μέρος και το κάτω, και δεν πρέπει να παραλείψουμε να πούμε ότι εδώ θα δούμε τώρα το ποτάμι που είναι η κεντρική πηγή του Μόρνου. Ξεκινάει από το βουνό, από τα Βαρδούσια όρη, και σιγά σιγά συναντάει και άλλα ποτάμια στη διαδρομή του και καταλήγει στη λίμνη του Μόρνου και μετά στην Αθήνα. Εδώ οφείλω να ομολογήσω ότι είναι ένα μαγικό τοπίο και πολύ προσεγμένο. Και τα σκαλοπάτια καλοφτιαγμένα και τα ξύλινα πιασίματα για τους πεζοπόρους, και θέλω να σου πω ένα μπράβο, γιατί ως πρόεδρος της τοπικής κοινότητας εδώ δείχνεις, παιδί μου, νοικοκυριό, είσαι νοικοκύρης.
το θέμα δεν είναι να είναι ο πρόεδρος νοικοκύρης, το θέμα είναι να είναι και οι χωριανοί νοικοκύριδες. Και αυτό το έχουμε πετύχει. Όλοι οι χωριανοί προσέχουν και αγαπάνε το χωριό τους. Οπότε γι' αυτό έχουμε και αυτό το αποτέλεσμα. Και το περνάτε βέβαια και στους επισκέπτες οι οποίοι βλέπουν ότι το σέβονται απόλυτα. Ακριβώς έτσι. Για πάμε να συνεχίσουμε να δούμε αυτό το μαγευτικό τοπίο. Κωνσταντίνε, οφείλω να ομολογήσω ότι εδώ είναι απίστευτα. Βλέπουμε να τρέχει δυνατά πολύ το ποτάμι και θέλω να μου πεις, εδώ το χωριό θυμίζεται για δράσεις που γίνονται. Λοιπόν, αρχικά είμαστε στο σημείο που βλέπουμε τώρα το ποτάμι που σας έλεγα πριν ότι διασχίζει μέσα από το χωριό, χωρίζει το χωριό ουσιαστικά στα δύο. Έχουμε δραστηριότητες σε χαμηλότερο σημείο που μπορούμε να κάνουμε κανό και καγιάκ. Έχουμε το ορεινό ποδήλατο, έχουμε μονοπάτια που μπορεί ο κόσμος με τα ποδήλατά του, γιατί δεν έχουμε ακόμα κάποια επιχείρηση που μπορεί να νοικιάσει εδώ, να φέρει το ποδήλατό του και να τον κατατοπίσουμε εμείς σε ποια μονοπάτια μπορεί να πάει να κάνει. Έχουμε ορειβασία και αναρρίχηση. Πάνω στα Βαρδούσια όρη έχουμε δύο καταφύγια που μπορούν να φιλοξενήσουν τουλάχιστον μέχρι 150 άτομα. Είναι το ξεκίνημα στο βουνό των Βαρδουσίων που έρχονται και κάνουν σε όχι οργανωμένες πίστες ελεύθερη αναρρίχηση, όπως επίσης και ελεύθερο σκι το χειμώνα. Γιατί ως γνωστόν στα 1100 υψόμετρο που είμαστε πιάνει πολύ χιόνι. Εγώ όμως πριν που κάναμε έτσι τις προετοιμασίες μου είπες κάτι πάρα πολύ έξυπνο και κάτι που δεν το έχω ξανακούσει ποτέ μου. Ναι. Ότι κάνετε κυνήγι μανιταριών. Διοργανώνουμε το φθινόπωρο πάντα κυνήγι μανιταριών και κατ' επέκταση και κυνήγι τρούφας. Φέρνουμε γκρουπάκια, πηγαίνουμε στο δάσος, μαζεύουμε, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά είδη μανιταριών που βγαίνουν εδώ πέρα και από αυτά τα μανιτάρια μετά τους αναλύουμε με ανθρώπους που γνωρίζουν βέβαια ποια τρώγονται και ποια δεν τρώγονται. Από αυτά τώρα που τρώγονται τα παίρνουμε και τα μαγειρεύουμε και τους προσφέρουμε από ένα πιάτο μια τοπική συνταγή συνήθως με μανιτάρι. Και αν είναι κάποιος βιαστικός που δεν έχει προλάβει να ακούσει ποια τρώγεται και το έχει φάει, ποταμάκι και κάτω και να σας πω, λένε ότι όλα τα μανιτάρια τρώγονται. Όλα. Δεν υπάρχει μανιτάρι που να μην τρώγεται. Απλά κάποια τρώγονται μόνο μία φορά. Αυτός ο δρόμος εδώ που μας οδηγεί αυτό το μονοπάτι πάει σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο ή ξεκινάει να μπαίνει σε κάποιον χώρο στο δάσος? Αυτό το πλακόστρωτο μονοπάτι ενώνει την πλατεία του χωριού με μία άλλη γειτονιά του χωριού. Που θα το περπατήσουμε τώρα να σας δείξω και κάποια πραγματάκια για από εκεί. Τέλεια. Πάμε να το δούμε. Έρχεσαι στον Αθανάσιο Διάκο, τρως το μετερίζει, για το φαγητό του δεν υπάρχουν λόγια και θέλει να πίνει μετά νερό. Παίρνεις το ποτηράκι και δείτε πως πίνουμε νερό εδώ στον Αθανάσιο Διάκο. Νερό κατευθείαν από το βουνό. Εμείς θα συνεχίσουμε το λιποτικό μας και στα επόμενα χωριά. Βρισκόμαστε στην Καστριώτισσα. Η Καστριώτισσα είναι ορεινό χωριό της Φωκίδας. Το όνομά της οφείλεται σε ερείπια αρχαίου κάστρου που βρίσκονται μέσα στην πόλη και χτίστηκε το 500 π.Χ. όπου χρησιμοποιήθηκε από τους Δωρείς.
αυτή η ταμπέλα που είδα πριν, το πήδημα του λαγού. Δεν πιστεύω εδώ να μας την πέσουν τίποτα αλλαγή και να ψαχνόμαστε μετά και να βγούμε από εδώ. Τώρα εγώ θεματικό πάρκο δεν βρήκα, για να λέμε την αλήθεια, ενώ μπήκα με όρεξη. Έχει κάποιο μονοπάτι σηματοδοτημένο, κάπου πάει, κατεβαίνεις προς τα κάτω στα ποτάμια. Το μόνο που βρήκα είναι ότι από εδώ που προχωρούσα είναι το πήδημα του λαγού, αυτή είναι η τελευταία ταμπέλα. Φεύγω όμως με ελαφριά ποδηματάκια για να μην έχουμε και κανένα τύχημα. Κάναμε λοιπόν και μια μικρή παράκαμψη από τα ορεινά χωριά της Φωκίδας, διότι εκβιάστηκα από τον αδερφικό μου φίλο, τον Απόστολο Σιαμπάνη, που μου είπε ότι αν δεν πας από το χωριό μου στη Δάφνη, μην γυρίσεις στην Αθήνα. Έτσι λοιπόν, φίλε Αποστόλη, είδες ότι τήρησα τον λόγο μου και είμαι σήμερα εδώ, στο χωριό σου στη Δάφνη, που πραγματικά έχω να σου πω ότι είναι ένα μικρό, γραφικό και πολύ όμορφο χωριό. Βρισκόμαστε στην Πυρά Ηρακλέους, η Πυρά. Είναι ένα ορεινό χωριό της Φωκίδας, χτισμένο σε 1160 μέτρα υψόμετρο. Το όνομά του το πήρε από τη μυθολογία, όπου στη θέση Μάρμαρα, λίγο πριν από το οροπέδιο της Καταβόθρας, ο Ηρακλής κάηκε σε μεγάλη πυρά. Στη νεότερη ιστορία ήταν ορμητήριο αντίστασης κατά των Τούρκων. Στην πιο σύγχρονη ιστορία, τα χωριά εδώ της Σίτης συνδέθηκαν με την αντίσταση κατά των Γερμανών. Ένα από τα μεγαλύτερα σαμποτάζ που προκάλεσαν οι κάτοικοι εδώ των χωριών ήταν η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Για να δούμε εδώ το πάρκο του Ηρακλή στο χωριό της Πυράς. Για να δούμε τι λέει. Κάνω για Ηρακλής. Λίγο πριν μπει στο χωριό Πυρά, εδώ υπάρχει ένα πάρκο που είναι το πάρκο του Ηρακλή. Είναι μια πολύ έξυπνη περιοχή για να παίζουν τα παιδιά και να μαθαίνουν και μυθολογία. Πίσω μου είναι τα λούτρα του Ηρακλή, που εδώ υποτίθεται έφτιαχνε το ανοσιοποιητικό του σύστημα. Πρέπει βέβαια να ξύλιαζε μόλις έπεφτε αυτά τα νερά, γιατί έβαλα το δάχτυλό μου και κοκάλωσε.
πολύ έξυπνη όμως ιδέα, πολύ ωραία τοποθεσία. Εδώ, Χρήστο, ξέρεις που βρισκόμαστε? Κάτι έχω ακούσει για την πυρά του Ηρακλέως. Τι σημαίνει όμως δεν ξέρω, θα μάθω. Θα στα πω όλα όταν φτάσουμε στο συγκεκριμένο σημείο. Ναι. Περπατάμε, είναι λίγο δύσκολο να το βρείτε. Είναι έξω από το χωριό και έχει μεγάλη ιστορία αυτό το σημείο που θα πάμε εδώ. Ανεβαίνουμε την ανηφορούλα τώρα γιατί τα έχουμε παίξει. Και όταν φτάσουμε στο σημείο θα σας πούμε και την ιστορία. Για να δούμε. Για να δούμε, Χρήστο, τι θα δούμε. Σε αυτό εδώ το σημείο που βρισκόμαστε έχει αναφερθεί η μυθολογία μας. Είμαστε στη θέση Μάρμαρα, λίγο πριν από το οροπέδιο της Καταβόθρας. Εδώ λοιπόν, κατά τη μυθολογία, ο Ηρακλής κάηκε σε μεγάλη πυρά για να γλιτώσει από τον χιτώνα του Νέσου, τον οποίον είχε δηλητηριάσει εν αγνία της η Διάνυρα. Στις 19 Αυγούστου του 1944, δύο γερμανικές δημιουργίες, η μία από τη Γραβιά και η άλλη από την Ηπάτη, φτάνουν στο Μαυρολιθάρι και αρχίζουν αμέσως την πρυπόλησή του, με αποτέλεσμα από τα 249 σπίτια που είχε το χωριό να σωθούν μόνο τα 20, ενώ οι κάτοικοι παρακολουθούσαν την καταστροφή από τις πλαγιές της Γκιώνας και των Βαρδουσίων, όπου είχαν καταφύγει πλην 3 ηλικιωμένων που παρέμεναν στο χωριό. Πώς σου φάνηκε εδώ η εμπειρία στο χωριό? Λευτέρη μου, φτάνοντας εδώ πέρα αδειάζει το μυαλό από σκέψεις, προβλήματα και άγχη και γεμίζει η ψυχή σου με όμορφα συναισθήματα. Ήξερα ότι ήσουν ποιητής. Και κάπως έτσι, σε αυτό το ωραίο σαλόνι, με αυτή την υπέροχη θέα, τελειώνει το επεισόδιο στον Αθανάσιο Διάκο και στα υπόλοιπα χωριά της ορεινής Φωκίδας. Είμαι σίγουρος ότι θα επισκεφτείτε τον Αθανάσιο Διάκο. Είμαι σίγουρος ότι μετά από αυτές τις εικόνες που ζήσατε θα θέλετε να έρθετε και εσείς να τις δείτε από κοντά. Θέλω να πω κλείνοντας ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας του Αθανάσιου Διάκου, τον Κωνσταντίνο τον Μαστροκοστόπουλο, για την υπέροχη φιλοξενία. Είναι ένας άξιος άνθρωπος, ένας πολύ καλός επιχειρηματίας και ένας πολύ καλός οικοδεσπότης. Αν σας άρεσαν οι εικόνες που είδατε και το επεισόδιο που μόλις παρακολουθήσατε, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.